Expedeos Fan Club GR. Καλή σου μέρα Γιάννη, καλή σου μέρα Σπύρο διαχειριστή. Good morning Gary Blackwell. Λοιπόν, σας πήρα όλους με τη σειρά, γιατί πάντα θέλω να σας μνημονεύω. Για να με βλέπετε λοιπόν σημαίνει ότι πάμε σε κάποια εξόρμηση. Σήμερα όμως τα πράγματα είναι διαφορετικά, δεν θα πάω για εξόρμηση. Θα πάω για μια αναγνώριση εδάφους, για μια πληροφορία η οποία είναι αρκετά σημαντική. Μια πληροφορία που συνδυάζει και ένα χάρτη. Θα σας πω λίγα πράγματα λοιπόν για την πληροφορία και ύστερα θα σας μιλήσω για το χάρτη. Στην περιοχή που θα πάμε υπήρχε ένα οίκημα. Σε αυτό το οίκημα έμενε ένας Γερμανός, ο οποίος αυτός ο Γερμανός ήταν υπεύθυνος για ένα μέρος φύλαξης σε μια σιδηροδρομικής γραμμής. Βέβαια όλα αυτά τα στοιχεία τα συνέλεξα σιγά σιγά από τους εντόπιους χωρικούς εκεί πέρα, και από ό,τι μου είπανε ο συγκεκριμένος Γερμανός δεν ήταν και τόσο αιμοδιψής, δηλαδή τόσο πολεμοχαρής. Και αυτό μου το είπαν ας πούμε γιαγιάδες, παππούδες που είναι και ακόμη τώρα εν ζωή σε μεγάλη ηλικία, που όταν ήταν μικρά παιδάκια πηγαίναν έξω από το σπίτι του Γερμανού, τους έδινε καραμέλες, σοκολάδες κτλ. Τώρα τι γίνεται και πώς συγχέεται ο Γερμανός με όλη αυτή την ιστορία και την πληροφορία. Ο συγκεκριμένος Γερμανός λοιπόν, όταν κάποια στιγμή στην περιοχή έφτασε ένα μεγάλο κομβόι Εβραίων, ξέρετε πολύ καλά και έχετε ακούσει για το ολοκαύτωμα και τη μάζοξη των Εβραίων που τους στέλνανε, ένα κομβόι περίπου στα 1600-1700 άτομα. I'll wait for you the whole night through, for you, Lily Marlene, for you, Lily Marlene. Διερχόμενοι λοιπόν από την περιοχή και για εφοδιασμό το τρένο, σταμάτησαν σε εκείνο το σταθμό. I want another evening with her charms, then we will say goodbye and part. I'll always keep you in my heart. Σε εκείνο το σταθμό κοντά είχε και το σπίτι ο Γερμανός. Προφανώς ο αρχηγός, ο επικεφαλής των Εβραίων, γιατί τότε τους χωρίσαν και σε ομάδες, οι Γερμανοί τους ήθελαν πειθαρχημένους να έχουν τις ομάδες, τις διμερίες, άσχετα με το τι κατάληξη θα είχαν. Βέβαια και οι ίδιοι οι Εβραίοι γνωρίζαν τι κατάληξη θα είχαν. Πλησιάζουν λοιπόν επικεφαλής των ομάδων των κάθε Εβραίων και προσέφεραν ένα πολύ μεγάλο χρηματικό ποσό, όχι σε χρήμα, το οποίο ήταν τιμαλφή διάφορα, κορσμήματα, λίρες, μικρή ράβδη χρυσού, πετράδια, αντικείμενα πάρα πολύ μεγάλης αξίας. Τα προσέφεραν λοιπόν στο Γερμανό με την προϋπόθεση να τους αφήσει ελεύθερους. Και έτσι έγινε. Ο Γερμανός λοιπόν πήρε αυτό το μεγάλο το πουναμά, αφέθηκε όλο το κομβόι ελεύθερο. Βέβαια το ρίσκαρε και ο ίδιος ο Γερμανός, και από εκεί και πέρα τα πράγματα πήραν άλλη τροπή. Η τροπή που πήραν τα πράγματα ήταν οι δικοί του, οι προϊστάμενοι του να τον κυνηγήσουν. Γνωρίζοντας βέβαια τους κινδύνους, αυτός το ρίσκαρε. Σε μια συμπλοκή που είχε με τους δικούς του τραυματίστηκε και μπήκε μέσα στο σπίτι ενός χωρικού. Αυτός ο χωρικός πριν μερικά χρόνια ήταν εν ζωή, τώρα είναι εν ζωή ο γιος του και αυτός μεγάλος ηλικία, το οποίο το άφησε ένα χάρτη. Την επόμενη μέρα ο Γερμανός ο ίδιος υπέκυψε στα τραύματά του. Αφού υπέκυψε λοιπόν στα τραύματά του, ο χάρτης έμεινε. Έμεινε για χρόνια στο σιρτάρι. Κάποια στιγμή αναρωτήθηκε τι χάρτης είναι αυτός. Τον άνοιξε, είδε, κατάλαβε ότι πρόκειται για κάποιο κρυμμένο θησαυρό. Προσπάθησε με τα χρόνια να βρει το σημείο, δεν τα κατάφερε. Ήταν και αγράμματος ο κόσμος τότε, γιατί ο χάρτης είχε όλη την ορολογία στα γερμανικά και στα γερμανικά άνοιγε ακόμη.
άσχετα να έχω κάνει κάποιες μεταφράσεις εδώ, όλοι μπορούν να το κάνουν. Και από εκεί και πέρα δοκιμάσανε και άλλοι. Το δύσκολο όλης αυτής της υπόθεσης ήταν να βρούνε το χωριό, γιατί απεικονίζεται ένα χωριό και κάποια χαρακτηριστικά σημεία εκτός χωριού, το οποίο έχει κρύψει τα χρήματα. Βέβαια, το σημείο Χ δεν είναι εμφανές στο χάρτη, πιθανόν δίνοντας το χάρτη ο Γερμανός στο συγκεκριμένο νοικοκύρη, είχε κρύψει το σημείο Χ που ήταν κρυμμένο, αλλά είχε όλα τα χαρακτηριστικά σημεία κτλ. Όλοι καταλάβαν ότι πρόκειται περί θησαυρό. Και από εκεί πέρα αυτή τη δουλειά την έχουν ψάξει αρκετοί, βέβαια, και συγκεκριμένοι της παρέας που ήρθε ο χάρτης. Αυτός ο χάρτης λοιπόν ήρθε και εμένα στα χέρια μου, εφόσον κάποια άτομα από την παρέα τους ξέρουν οι φίλοι μου. Κατάφερα, εντόπισε το χωριό, και αυτό το εντόπισε γιατί μέσα στο χάρτη φαίνονται κάποιες συνταγμένες. Βέβαια ο χάρτης δεν έχει καμία σχέση με το σπίτι που έμενε ο Γερμανός. Δεν εμφανίζεται μέσα, αλλά αυτές τις πληροφορίες όσον αφορά το σπίτι του Γερμανού, του συγκεκριμένου Γερμανού, τις πήρα από ντόπιους που μένουν στο χωριό. Και από εκεί θα ξεκινήσω. Θα πάω να βρω λοιπόν το συγκεκριμένο σπίτι το οποίο έμενε ο Γερμανός, και από εκεί λοιπόν θα ξεκινήσω την έρευνά μου, να δω τι μέλη γενέστε, να δω μήπως βρω κάποιο στοιχείο. Τα υπόλοιπα όταν φτάσω εκείνο θα δούμε τι θα δούμε και θα συνεχίσουμε και θα δείτε και τα υπόλοιπα. Φτάσαμε λοιπόν στο σημείο όπου όλη αυτή εδώ την περιοχή ήταν υπεύθυνος ο συγκεκριμένος Γερμανός. Θα δείτε και εδώ πέρα σαφώς υπήρχε λόγος να φυλάτετε αυτό το μέρος. Γιατί, κοιτάξτε εδώ πέρα η γέφυρα είναι κοντά στα 100-150 μέτρα η γέφυρα λοιπόν, οπότε έπρεπε να υπήρχε κάποιος υπεύθυνος ασφαλείας εδώ, Γερμανός, για τυχόν σαμποτάζ. Bei Kriegsende lag das deutsche Eisenbahnnetz im Chaos. Viele Bahnprozent zerstört, 50% aller Brücken beschädigt oder vernichtet. Die Ausfälle an Lokomotiven, Wagen, Werkstätten, Schienen und Schwellen kaum noch feststellbar. Το σπίτι σύμφωνα με τις πληροφορίες των χωρικών είναι ακριβώς από πίσω. Εκεί θα πάμε τώρα σε λίγο να δούμε, γιατί όπως προανέφερα και πριν, θέλω να ξεκινήσω την έρευνα από το σπίτι του συγκεκριμένου Γερμανού. Δεν αμφισβητείτε ότι είναι αυτό, είχα πάρα πολλές μαρτυρίες. Πιθανόν να ήταν και φυλάκιο πιο πέρα, να έχει το προσωπικό του. Βλέπετε εδώ πέρα η γέφυρα, ας πούμε, το μέγεθός της είναι αρκετά ψηλή, όχι μεγάλη σε μήκος, αλλά εκείνη την εποχή εγκυμονούσε κινδύνος κάποιο σαμποντάζ, οπότε υπήρχε σοβαρότερος λόγος η φύλαξή της. Θα πάμε λοιπόν τώρα στο σπίτι, από ό,τι εδώ διακρίνω μέσα από τα δέντρα κάποιο οίκημα, θα πάμε να το δούμε. Να κάνω τις πρώτες εκτιμήσεις, ώστε σε επόμενο χρόνο να έρθω για μία έρευνα, έχοντας έστω και ένα στοιχείο το οποίο θα μπορέσει να μας οδηγήσει αργότερα σε κάποια στοιχεία που έχει ο χάρτης. Αυτός ο χάρτης, όπως τον έχω και εγώ, λοιπόν δεν είναι ο πρωτότυπος, είναι φωτοτυπία σαφώς. Είναι όλα γραμμένα στα γερμανικά. Τα τοπονύμια βλέπω εδώ πέρα και τα... δεν χρειάζεται να το δείχνουμε και από κοντά. Λοιπόν, τα τοπονύμια και τα χαρακτηριστικά σημεία όλα γραμμένα στα γερμανικά. Βέβαια ο καθένας θα έκανε μία μετάφραση, είναι πλέον εύκολο στην σημερινή εποχή. Το μόνο δύσκολο είναι ότι ο Γερμανός φρόντισε και έκρυψε το σημείο Χ. Οπότε σε μία μεγάλη περιοχή που έχει κρύψει το θησαυρό είναι, όπως καταλαβαίνετε, πάρα πολλή δουλειά και αρκετά δύσκολο. Έτσι όπως βλέπω το χάρτη, πιθανολογώ ότι ο συγκεκριμένος Γερμανός θα πρέπει να ανέβει και σε κάποιο ψηλό σημείο, ώστε να έχει σωστή παρατήρηση από το χωριό, γιατί βλέπω το χωριό βέβαια δεν είναι εδώ πέρα και ξαναλέω, ο χάρτης δεν έχει καμία σχέση με το συγκεκριμένο σημείο, ίσα ίσα που εμπίπτει.
Απλά θέλω να ξεκινήσω από την πηγή, από εκεί που έμενε ο Γερμανός. Και οι πληροφορίες λένε ότι ο Γερμανός έμενε σε αυτό το οίκημα που βλέπω εδώ παραπάνω και θα πάμε να το δούμε. Έχει αρκετά στοιχεία επάνω που ίσως με βοηθήσουν, αλλά το βασικότερο για μένα είναι να ελέγξω εκεί που έμενε ο συγκεκριμένος Γερμανός. Από εκεί θα ξεκινήσω την έρευνά μου, ούτως ώστε να καταφέρω να βρω έστω και ένα στοιχείο να μπορέσω να προχωρήσω παραπέρα. Πάμε να δούμε και το σπίτι τώρα. Προχωρήσουμε λίγο παραπέρα. Βλέπετε, αυτό είναι το συγκεκριμένο σπίτι λοιπόν, και αν παρατηρήσετε είχε οπτική επαφή με τη γέφυρα, άρα ήταν εύλογο λοιπόν σαν υπεύθυνο ασφαλείας να έχει τα μάτια του 14 για τυχόν σαμποτάζ. Από ό,τι βλέπω και εδώ πέρα, δεν ξέρω, κάπου είδα ένα πολυβολείο, δεν είμαι σίγουρος. Θα προχωρήσω λίγο. Δεν μπόρεσα να το δω, ίσως αργότερα, γιατί από αυτό εδώ το σημείο δεν είναι εύκολη πρόσβαση για να ανέβω. Δεν έχω και την κατάλληλη ενδυμασία σήμερα, δηλαδή να φοράω κάποια ειδική φόρμα και κάποιες μπότες για τυχόν κάποιο φιδάκι. Καλοκαίρι είναι, λοιπόν θα κοιτάξω να βρω κάποια άλλη πρόσβαση για να φτάσω στο συγκεκριμένο οίκημα. Φτάσαμε λοιπόν, καταφέραμε και φτάσαμε στο σπίτι. Η απόσταση βέβαια από τον δρόμο δεν είναι μεγάλη, αλλά βλέπετε και εσείς είναι χαμός εδώ πέρα, από βάτα, από χόρτα. Πάρα πολύ δύσκολο να περάσεις. Κάναμε βέβαια τον κύκλο και πάλι δύσβατο ήταν. Αυτό λοιπόν είναι το σπίτι. Θα καταφέρω, θα προσπαθήσω να μπω μέσα, να πάρω μια γενική εικόνα. Να ξανά η γέφυρα από εδώ φαίνεται. Δεσπόζει σαν αρχαίο κτίριο, βέβαια είναι ανενεργή εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Όπως βλέπετε εδώ υπάρχει και το πολυβολείο. Θα ξεκινήσω λοιπόν αύριο μεθαύριο, τώρα δεν ξέρω πότε θα μπορέσω να έρθω, εφόσον κάνω μια παρατήρηση τώρα, μια αναγνώριση της περιοχής, ούτως ώστε θα δω τώρα ή αύριο μεθαύριο θα έρθω να κάνω την έρευνά μου, μήπως εδώ σε αυτό το κομμάτι, μέσα στο οίκημα, έξω από το οίκημα, κοντά στο πολυβολείο, μέσα στο πολυβολείο, έξω από το πολυβολείο. Θα ψάξω αρκετή ώρα, μήπως καταφέρω και βρω έστω και ένα στοιχείο. Είναι αρκετά σημαντική πληροφορία και ευχαριστώ πάρα πολύ τον φίλο μου που με εμπιστεύτηκε, μου έδωσε το χάρτη και από εκεί και πέρα θα δούμε πώς θα κινηθούμε. Όπως βλέπετε λοιπόν, έχω μπει μέσα στο οίκημα. Βλέπετε εδώ πέρα είναι τελείως κατεστραμμένο. Θα είναι αρκετά δύσκολη η έρευνα, σκεπή δεν υπάρχει. Βλέπω εδώ έχει κι άλλο ένα δωμάτιο για να προχωρήσουμε. Άλλος ένας μικρός χώρος εδώ μέσα. Οπότε όπως βλέπετε κι εσείς, θέλει πάρα πολύ δουλειά εδώ μέσα. Έρευνα με λεπτομέρεια. Και από εκεί και πέρα, εάν είμαστε τυχεροί και καταφέρουμε και συλλέξουμε κάποιο στοιχείο θετικό για την πληροφορία που έχει σχέση και ο χάρτης, να καταφέρω να συλλέξω και άλλες περισσότερες πληροφορίες προφορικές από τους γέροντες της περιοχής. Ευτυχώς είναι καλοσυνάτοι και βοηθάνε. Θυμούνται και τα παλιά, όταν ήταν μικρά παιδάκια και ερχόταν στο συγκεκριμένο σημείο και τους δίναν καραμέλες και σοκολάτες, από ό,τι μου λέγαν εδώ πέρα οι γέροντες. Μάλιστα. Αρκετά ενδιαφέρον εδώ το οίκημα, αλλά έχει και αρκετή δουλειά όσον αφορά την έρευνά μας, και στην κατάσταση που είναι πιστεύω ότι θα δυσκολευτούμε πάρα πολύ. Ίσως χρειαστεί και 1 και 2 και 3 ημέρες να ψάξουμε
να βρούμε κάποιο θετικό στοιχείο που ίσως μας οδηγήσει στην εξυγνίαση της πληροφορίας και στην απόκρυψη του γερμανικού θησαυρού, τον θησαυρό του χάρτη μετά τη μαλφή των Εβραίων, τα οποία, όπως βεβαιώνουν όλοι αλλά και η παρέα που είχε στην κατοχή της και έχει το χάρτη, δεν έχει βρεθεί απολύτως τίποτα. Πάμε λοιπόν έξω. Θα καθίσω να μελετήσω κι άλλο την περιοχή και θα κάνω την ανάλογη προετοιμασία ώστε να έρθω την επόμενη φορά ξεκινώντας την έρευνα. Γι' αυτό λοιπόν παραμείνετε στο κανάλι μας, γιατί υπάρχει και συνέχεια και πιστεύω θα έχει ενδιαφέρον. Κάναμε τον κόπο λοιπόν και κάναμε ένα κύκλο λοιπόν ακόμη και ήρθαμε στο συγκεκριμένο πολυβολείο, όπως το βλέπετε και από κάτω. Εδώ, όπως βλέπετε, είναι και η γέφυρα. Αυτό το πολυβολείο χρήζει και αυτό έρευνας, πλήρη κατάληψη, ασυντήρητο, αλλά όπως προανέφερα θέλω να ελέγξω και το έκυμα κάτω, το οποίο από εδώ θα το δείτε λίγο πιο πανοραμικά. Βλέπετε και εσείς πόσο δύσκολη λοιπόν είναι η πρόσβαση για την έρευνα που θέλω να διεξάγω. Μήπως τυχόν βρω κάποιο πολύτιμο στοιχείο που μας οδηγήσει στην πληροφορία που ψάχνουμε. Και οι χωρικοί, οι ντόπιοι διαβεβαιώνουν ότι το συγκεκριμένο έκυμα διέμενε ο Γερμανός, αλλά πολλές φορές τον βρίσκανε σε αυτό εδώ το πολυβολείο επάνω, στο επάνω μέρος, να έχει μία καρέκλα, να κάθεται και να παρατηρεί. Οπότε στα σημεία όπου επισκεπτόταν πιο συχνά ο Γερμανός πρέπει να ελεγχθούν. Ένα είναι το έκυμα εκεί κάτω όπου έμενε κιόλας. Εγώ προσωπικά, εάν ήμουν στη θέση του Γερμανού και επειδή ήρθα στην δύσκολη θέση, με λίγα λόγια, το βάζω εντός εισαγωγικών, με λίγα λόγια ήθελε να αυτομολύσει από τη στιγμή που χρηματίστηκε με τον θησαυρό των Εβραίων. Άρα εύλογο ήταν οι δικοί του Γερμανοί να τον κυνηγήσουν, να τον πυροβολήσουν, να μπει μέσα στο σπίτι του χωρικού, ο οποίος αυτή τη στιγμή δεν ζει, ζει ο γιος του, μας έχει πει την ιστορία με λεπτομέρεια, να αφήσει το χάρτη κτλ. Άρα, αν και θα κάνω έρευνα στο σπίτι, εγώ αν ήμουν στη θέση του Γερμανού δεν θα έκρυβα κάτι εκεί πέρα. Για ποιο λόγο? Γιατί οι Γερμανοί, οι δικοί του, είχαν όντως πληροφορηθεί ότι ο συγκεκριμένος Γερμανός, ο συγκεκριμένος συνάδελφός του, ο συγκεκριμένος φύλακας ασφαλείας εδώ της περιοχής και της γραμμής, είχε ένα πολύ μεγάλο ποσό σε χρυσό, σε διάφορα τιμαλφή κοσμήματα, μέχρι και πετράδια έχουν ακουστεί, διαμάντια, ζαφύρια, δεν ξέρω τι άλλο. Εγώ προσωπικά, αν ήμουν στη θέση του και σκεπτόμουν έτσι, δεν θα έκανα την κίνηση να κρύψω κάτι εκεί. Και λογικό είναι ότι εκεί αποκλείεται να έχει κρύψει το θησαυρό, γιατί δεν έχει καμία σχέση το τοπογραφικό του θησαυρού με το χάρτη. Αλλά κάποιο στοιχείο που ίσως οδηγούσε τους άλλους δεν θα το άφηνε εκεί, θα το άφηνε σε κάποιο άλλο σημείο. Οπότε καταλαβαίνετε, όλο αυτό το κομμάτι θα πρέπει να βοηθήσουν τα μηχανήματά σου, Γιάννη, θα πρέπει να βοηθήσει το Rate Finder, θα πρέπει να βοηθήσει το X-Videos. Ας ελπίσουμε να έχουμε λοιπόν κάποιο θετικό αποτέλεσμα. Εγώ προσωπικά θα τα τσιτώσω και τα δύο μηχανήματα, γιατί αξίζει η συγκεκριμένη πληροφορία. Η συγκεκριμένη πληροφορία είναι ακόμη σε ισχύ. Δεν έχουν βγει τα χρήματα. Δεν έχει βρεθεί ο θησαυρός. Το τοπίο είναι μαγευτικό. Αυτό το οποίο θέλω να το βλέπεις και εσύ, αγαπητέ μου Γκάρι. Κάτι το οποίο υπάρχει μεγάλη διαφορά στο εξωτερικό, στην Ευρώπη. Το τοπίο που βλέπουμε στο YouTube και με το τοπίο που έχει εδώ η Ελλάδα.
Περιμένουμε λοιπόν να μας έρθεις. Και για όσους από εσάς φίλοι μου θέλετε να μας δείτε στο YouTube και όχι μόνο, μπορείτε να επισκεφτείτε την ομάδα μας Ανιχνευτές Μετάλλων Expedeos Fan Club GR. Θα μας βρείτε πάρα πολύ εύκολα. Έχουμε τα πάντα για τους φαν Expedeos και όχι μόνο, μηχανήματα τα οποία αποκλειστικός αντιπρόσωπος είναι ο Γιάννης Σικερίτσης. Λοιπόν, θα έχει και συνέχεια. Μείνετε μαζί μας να συμμετέχετε σε κάθε ενέργεια και σε κάθε βήμα που θα κάνω την έρευνά μου. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο, στην επόμενη έρευνα που θα κάνω στη συγκεκριμένη περιοχή και ας ελπίσουμε να βρούμε κάποιο θετικό στοιχείο. Έχουμε πάρει το δρόμο της επιστροφής, αλλά πριν επιστρέψω στην έδρα μου έκανα τον κόπο και πέρασα από κάποιους φίλους, ο οποίος η μητέρα του βίωσε εκείνη την εποχή με τον συγκεκριμένο Γερμανό, και μάζεψα κάποιες επιπρόσθετες πληροφορίες. Εκείνο που κάπου υπάρχει μία παρερμηνία είναι όσον αφορά το κομβόι των Εβραίων. Όντως το κομβόι των Εβραίων ήταν διερχόμενο από αυτή την περιοχή, αλλά υπήρχε και ένα μεγάλο μάζεμα Εβραίων εδώ της περιοχής και όλη της στερεάς Ελλάδος, όπου θα συνέδαιναν, από ό,τι είπαν και η γιαγιά, θα συμπληρώνουν άλλα 2 βαγόνια περίπου Εβραίους. Αυτοί λοιπόν οι Εβραίοι που ήταν στην περιοχή εδώ της στερεάς Ελλάδος φρόντισαν και μάζεψαν ένα γερό κομπόδεμα, και όχι αυτοί που ήταν διερχόμενοι. Και μάλιστα αυτό ευσταθεί πολύ περισσότερο. Γιατί ευσταθεί? Ότι εάν ήταν το κομβόι επάνω στη βαγόνια, φανταστείτε, θα είχαν μόνο τα ρούχα τους και τίποτα άλλο, θα είχαν περάσει από ξενυχιστικό έλεγχο. Ενώ η μάζοξη που έγινε με τους Εβραίους, Ρωμά ακόμη, σε όλη τη στερεά Ελλάδος και της περιοχής, όπου θα φεύγαν από εδώ και θα συμπληρώνουν άλλα 2 ή 3 βαγόνια, φρόντισαν λοιπόν οι αρχηγοί ο κάθε αρχηγός της φαμίλιας να μαζέψει ένα αρκετά καλό κομπόδεμα, ώστε να καταφέρουν να χρηματίσουν κάποιον αξιωματικό εδώ της περιοχής για να τους αφήσει ελεύθερους. Και έτσι ακριβώς έγινε. Άρα λοιπόν, με την τελευταία πληροφορία που πήρα από την κυρία Γεωργία, όντως εδώ μας δίνει καλύτερα πληροφορία, γιατί και εγώ είχα αναρωτηθεί ότι τώρα έρχεται ένα κομβόι διερχόμενο και έχουν θησαυρό πάνω τους, κάπως μου φάνηκε κάπως. Αλλά οι επικεφαλείς εκάστοτε φαμίλιας εδώ στην στερεά Ελλάδα φρόντισαν και μάζεψαν αυτόν τον θησαυρό, τα χρυσά κοσμήματα, μέχρι χρυσά δόντια άκουσα, βέρες, δαχτυλίδια, πετράδια, μικρή ράβδου ή χρυσού. Έδωσαν λοιπόν στο φίλτατο τον Γερμανό. Ο Γερμανός σαφώς τα δέχτηκε, κράτησε το λόγο του, τους έδιωξε. Υπάρχει όμως το εξής ερώτημα, το οποίο δεν το γνωρίζει κανείς. Το κομβόι που ήταν διερχόμενο των Εβραίων, τι απέγινε? Τους άφησε ελεύθερος? Συνεχίσαν προς τη Γερμανία στο Auschwitz ή Dachau? Αυτό δεν κατάφερα να το μάθω, γιατί δεν υπάρχει πληροφορία τι απέγινε. Αλλά το σίγουρο είναι ότι οι Εβραίοι, αλλά και όχι μόνο Εβραίοι, πάρα πολλοί κόσμος που είχαν συγκεντρωθεί εδώ πέρα για να σταλούν στα στρατόπεδα συγκεντρώσεως στη Γερμανία, είναι σίγουρο ότι διέφυγαν, εξαφανιστήκανε. Άλλοι πήγαν με το Αντάρτικο, άλλοι πήγαν σε άλλες χώρες όπου δεν υπήρχε πόλεμο. Μια μεγάλη μερίδα πήγε στην Αίγυπτο, και μάλιστα υπάρχει και μια οικογένεια που είχε καταφύγει στην Αίγυπτο, ακόμη ζει μια κυρία στο συγκεκριμένο χωριό. Από αυτήν λοιπόν την κυρία Γεωργία πήρα τη συγκεκριμένη πληροφορία. Θα συνεχίσω να παίρνω πληροφορίες από τους χωρικούς, να είναι καλά, που μας βοηθάνε, όχι μόνο εμένα, βοηθάνε την ομάδα μου, τον Χρήστο και τον Δαναό. Όνομα Δαναός, φοβερό, φοβού τους Δαναούς.
και τους ευχαριστώ πάρα πολύ που με έχουν εμπιστευτεί όσον αφορά να έχω στα χέρια μου τον χάρτη, γιατί τους έδωσα πάρα πολλά σημαντικά στοιχεία και που με εμπιστευτήκανε ακόμη και την πληροφορία. Χρήστο και Δανάε, ελπίζω να έχουμε όλοι το καλύτερο. Έχουμε ακόμη πολλή δουλειά να κάνουμε και εσείς φίλοι μου μείνετε μαζί μας, έχουμε και συνέχεια και θα μας βλέπετε πάντα στο YouTube, όπως επίσης και στην ομάδα Ανοιχτός Μετάλλων XP Beos Fan Club. Εδώ κλείνουμε για σήμερα, θα τα πούμε στο επόμενο πλάνο.